Χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα συνεχίσουμε τη σειρά των μαθημάτων μας από την Καινή Διαθήκη. Είμαστε σελίδα 999 από την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Ρωμαίους, ήττα κεφάλαιο και 24 εδάφιο. Ήττα 24 σελίς 999. Διότι με την ελπίδα εσώθημε. Ελπίς δε ήττης βλέπετε, δεν είναι ελπίς. Διότι εκείνο το οποίο βλέπει τις δια τι και ελπίζει, εάν δεν ελπίζομεν εκείνο το οποίο δεν βλέπομεν, δια της υπομονής περιμένομεν αυτό. Ως αυτός δε και το πνεύμα συμβοηθεί εις τας ασθενίας ημών, επειδή το τι να προσευχηθούμεν ως πρέπει δεν εξεύρωμεν. Αλλά αυτό το πνεύμα οικετεύει υπέρ ημών δια στεναγμών αλαλήτων. Ο δε ερευνών τας καρδίας εξεύρει τι είναι το φρόνημα του πνεύματος, ότι κατά Θεόν οικετεύει υπέρ των Αγίων. Εξεύρομαι δε ότι πάντα συνεργούσει προς το αγαθόν, εις τους αγαπώντας τον Θεόν, εις τους κεκλειμένους κατά των προορισμών αυτού, διότι όσους προεγνώρισε, τούτους και προώρησε συμμόρφους της εικόνος του Υιού αυτού, για να είναι αυτός πρωτότοκος μεταξύ πολλών αδελφών. Όσους δε προώρησε, τούτους και εκάλεσε. Και όσους εκάλεσε, τούτους και δικαίωσε. Και όσους δικαίωσε, τούτους και εδόξασε. Τι λοιπόν θέλουμε να πει προς τα αυτά? Εάν ο Θεός είναι υπέρ ημών, τι στέλει είστε καθημών? Επειδή όστις τον ίδιον εαυτού ιών δεν εφίστη, αλλά παρέδωκε αυτόν υπέρ πάντων ημών, πώς και μεταυτού δε θέλει χαρίσεις ημάς τα πάντα? Τι θέλει εγκαλέσει τους εκλεκτός του Θεού? Ο Θεός είναι ο δικαιών. Τι θέλει είστε ο κατακρίνων? Ο Χριστός, ο αποθανών μάλλον και Αναστάς, ως της είναι εν τη δεξιά του Θεού και ως της μεσητεύει περί μόνη. Τι θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού? Θλίψεις, στενοχωρία, διωγμός, πείνα, γυμνώτης, κίνδυνος ή μάχαιρα? Καθώς είναι γεγραμμένον ότι ένεκά σου θανατούμεθα όλη την ημέρα, ελογίστημεν ως πρόβατα σφαγής, αλλά εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς, επειδή είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχαία, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε αλητής κτήσης θέλει δυνηθεί να χωρίσει μας από τις αγάπης του Θεού της εν Χριστώ Ιησού το Κύριο ημών. Αλήθεια λέγω εν Χριστώ, δεν ψεύδομαι, έχουν συμμαρτυρούσαμε με τη συνείδησή μου εν Πνεύματι Αγίω, ότι έχω λύπη μεγάλη και αδιάλειπτον ονδύνην εν την καρδία μου, διότι ευχόμην αυτός εγώ να είμαι ανάθεμα από του Χριστού υπέρ των αδελφών μου, τον κατασάρκα συγγενών μου, είτε είναι Ισραηλίτε, τον οποίο είναι η υιοθεσία και η δόξα και η διαθήκη και η νομοθεσία και η λατρεία και η επαγγελία, τον οποίο είναι οι πατέρες και εκ των οποίων γεννήθη ο Χριστός το κατασάρκα, ον επί πάντων Θεός ευλογητός εις τους αιώνας. Αμήν. Αλληλούια. Η αλήθεια είναι ότι εάν δεν ελπίζουμε στον Χριστό, δεν μπορούμε να επικαλεστούμε το όνομα του Χριστού και ο Πατέρας Θεός δεν μπορεί να μας σώσει. Το κρίσιμο, το βασικό ερώτημά μας λοιπόν στην προσωπική μας πνευματική, χριστιανική ζωή αλλά και οικογενειακή ζωή είναι πού και σε ποιον ελπίζεις. Αυτό είναι το βασικό, το κρίσιμο ερώτημα. Καθώς βέβαια είναι και γεγραμμένο και η Γραφή δεν δύναται να αναιρεθεί, ότι ευλογημένος είναι ο άνθρωπος που ελπίζει στον Κύριο και μόνο στον Κύριο. Γιατί όλοι οι άλλοι θα σε απογοητεύσουν. Οποιασδήποτε άλλες καταστάσεις, οποιασδήποτε άνθρωποι, οποιοδήποτε θα σε απογοητεύσει και όχι μόνο θα σε απογοητεύσει, αυτό είναι το λιγότερο, αλλά ο Λόγος του Θεού λέει ότι επικατάρατος είναι ο άνθρωπος που ελπίζει σε άνθρωπο και κάνει βραχίον αυτού
βραχίων ανθρώπου. Άρα είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, χωρίζεται ο κόσμος στα δύο, στον ευλογημένο και στον επικατάρατο. Και όλο το μυστικό είναι ότι ευλογημένος είναι ο άνθρωπος που η ελπίδα του είναι ο Κύριος και μόνο ο Κύριος. Και επικατάρατος είναι ο άνθρωπος που ελπίζει οπουδήποτε αλλού. Στον εαυτό του δεν είναι το χειρότερο απ' όλα. Ο άνθρωπος δηλαδή που ελπίζει ότι θα τα καταφέρω, αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα, γιατί πέραν του ότι ελπίζει σε άνθρωπο, αλλά είναι και περήφανος, καθώς ελπίζει μόνο στον εαυτό του. Ο Θεός να μας φυλάει, αγαπημένα μου αδέλφια. Και έτσι ο Απόστολος Παύλος, ποιος, ο Απόστολος των Εθνών, ποιος, ο βλάσφημος, ο διώκτης και ο υβριστής του Χριστού, ομολογεί και λέγει ότι με την ελπίδα στον Κύριό μας τον Ιησού Χριστόν σωθήκαμε. Αλλιώς δεν σωζόμαστε. Εάν δεν ελπίζουμε στον Χριστό, σωτηρία δεν υπάρχει στη ζωή μας. Και όχι μόνο να ελπίζουμε στον Κύριο, αλλά και να απολαμβάνουμε την αγάπη του Θεού Πατρός, να απολαμβάνουμε τη χάρη του Χριστού και να απολαμβάνουμε και την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου. Και για να το πω πιο σωστά, όχι να την απολαμβάνουμε, αλλά να τη χρησιμοποιούμε. Με την καλή έννοια λέω χρησιμοποιούμε. Να την εξητούμε. Εξητώντας τον Θεό στην πραγματικότητα, ο Θεός γίνεται σε μας μισθαποδότης, επειδή εξητούμε Αυτόν. Και τι σημαίνει εξητώ τον Θεό? Αναγνωρίζω ότι ο Θεός είναι αγάπη και εξητώ την αγάπη του Θεού. Αλλά ο Θεός δεν είναι μόνο ο Πατέρας. Ο Θεός είναι τριαδικός. Έχουμε και τον Ιησού Χριστόν που εξητούμε. Και τι εξητούμε από τον Ιησού Χριστόν? Τη χάρη Του. Το έλεος του Θεού, την αγάπη του Θεού την απολαμβάνουμε, αν και δεν την αξίζουμε. Πολύ δε περισσότερο τη χάρη του Χριστού, που η αγάπη του Θεού Πατρός είναι αυτή που πλημμυρίζει την καρδιά μας με ευλογία, η χάρη του Χριστού είναι αυτή που πλημμυρίζει την καρδιά μας από συγχωρητικότητα. Δηλαδή, κατά χάριν είμεθα συγχωρεμένοι και συγχωρούμεθα πάντοτε. Πρέπει να απολαμβάνουμε τη χάρη του Θεού. Να εξητούμε τη χάρη του Θεού. Δεν την αξίζουμε, γιατί σπολά πτεωμένα άπαντες. Ουδής δίκαιος, ουδής αναμάρτητος. Η χάρη του Χριστού είναι αυτή λοιπόν η οποία μας οδηγεί όχι στην αναμαρτησία, αλλά στη συγχωρητικότητα, στην άφεση των αμαρτιών, στη συγχώρεση των αμαρτιών μας. Και τέλος, ίσως βέβαια και το πιο σοβαρό είναι η κοινωνία μας με το Πνεύμα το Άγιο. Γιατί λέει ο Λόγος του Θεού στην επιστολή προς Κορινθίους ότι στη ζωή του χριστιανού ο Κύριος είναι το Πνεύμα το Άγιο. Δεν είναι ο Ιησούς Χριστός. Βεβαίως είναι ο Κύριός μας και Θεός μας. Είναι ο Βασιλιάς μας, ο Σωτήρας μας. Αλλά το Πνεύμα το Άγιο είναι αυτό που πρέπει να κυριαρχεί στη ζωή μας. Το Πνεύμα το Άγιο είναι αυτό που μεταμορφώνει τη ζωή μας. Και γιατί τη μεταμορφώνει? Για το πιο απλό και σοβαρό θέμα. Γιατί εμείς οι άνθρωποι δεν ξέρουμε ούτε τι να προσευχηθούμε, ούτε πώς να προσευχηθούμε. Δεν ξέρουμε. Δηλαδή γονατίζουμε, δεν ξέρουμε τι πρέπει να προσευχηθούμε. Έρχονται στο μυαλό μας διάφορα. Αλλά δεν ξέρουμε αν αυτά είναι αυτά που χρειαζόμαστε. Και επίσης, όχι μόνο δεν ξέρουμε το τι να προσευχηθούμε, αλλά δεν ξέρουμε και το πώς να προσευχηθούμε και η προσευχή μας να είναι ευάρεστη στο Θεό. Να έχει αποτελέσματα. Να είναι μια προσευχή που θα εισακουστεί από το Θεό και ο Θεός θα ευαρεστηθεί στην προσευχή μας, και επειδή θα ευαρεστείτε στην προσευχή μας,
θα κάνει πολύ περισσότερα και καλύτερα από αυτά που εμείς νοούμε ή ζητούμε, αλλά πώς, κατά τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου που ενεργείται μέσα μας. Άρα λοιπόν είναι απόλυτη ανάγκη να εξητούμε τον Τριαδικό Θεό και γίνεται ο Θεός και γίνεται μισθαποδότης και πρέπει να το ξέρει καθένας που τον εξητάει μόνο εις τους εξητούντας, όχι, το ξαναλέω, πολλά της, όχι από αυτόν, τους εξητούντας τον ίδιο τον Θεό. Και τι σημαίνει εξητώ τον ίδιο τον Θεό? Εξητώ την αγάπη του Θεού Πατρός να με καλύπτει, εξητώ τη χάρη του Χριστού να με συγχωρεί και εξητώ και την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου να με ενδυναμώνει και να με βοηθάει να προσεύχομαι ακριβώς για το τι ακριβώς χρειάζομαι, αλλά και να με βοηθάει να προσεύχομαι ακριβώς για το πώς πρέπει να προσεύχομαι. Είναι πολύ σοβαρά τα ερωτήματα. Προσεύχεσαι, τι προσεύχεσαι? Μπορεί αυτό που προσεύχεσαι να είναι αντίθετο από αυτό που θέλει ο Θεός. Και ο τρόπος με τον οποίο προσεύχεσαι να μην ευαρεστεί το Θεό. Πολύ σοβαρό, αδελφοί αγαπητοί, αυτό. Δηλαδή να προσεύχουμε και η προσευχή μου να είναι ματέα. Να φτάνει μέχρι το ταβάνι. Να μην μπορεί να πλησιάσει το Θεό. Γιατί είμαι άνθρωπος και δεν ξέρω τίποτα και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Εάν αυτό το πράγμα που το έχω πει τόσες φορές και θα το λέω σε όλη μου τη ζωή στον εαυτό μου πρώτα, εάν αυτό το πράγμα δεν το κάνω βεβαιότητα μέσα μου ότι πραγματικά δεν ξέρω τίποτα από αυτά που ωφελούν την ψυχή μου, την καρδιά μου, την οικογένειά μου, την εκκλησία, τους αδελφούς μου, δεν ξέρω. Και επίσης δεν μπορώ να κάνω τίποτα κατάλληλο εις δόξαν και έπαινον Θεού. Και τότε υπάρχει λύση έτοιμη. Τότε υπάρχει η προσευχή δια Πνεύματος Αγίου. Τότε μπαίνω στο ταμείο μου, αλλά συνειδητά μπαίνω στο ταμείο μου πρώτον να μετανοήσω. Να εξομολογηθώ τις αμαρτίες που έχω καταλάβει. Γιατί μπορεί να έχω κάνει και αμαρτίες και να μην τις έχω καταλάβει. Να ζητήσω το αίμα του Χριστού να με καθαρίσει από πάσης αμαρτίας. Είτε τις ξέρω είτε δεν τις ξέρω. Είτε τις έχω καταλάβει είτε δεν τις έχω καταλάβει. Αλλά δεν φτάνει να μετανοήσω μόνο. Το πιο σημαντικό, γιατί αν όταν μετανοώ βεβαίως συγχωρούμε. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να συγχωρήσω. Γιατί αν δεν συγχωρήσω δεν ευλογούμε. Μετανοώ, εξομολογούμε και συγχωρούμε. Συγχωρώ και με ευλογεί ο Θεός. Γιατί αν δεν συγχωρήσουμε τα πτέσματα των αδελφών μας, ο Θεός δεν μπορεί να συγχωρέσει τα δικά μας πτέσματα. Καταλαβαίνετε πόσο σοβαρό είναι αυτό. Γι' αυτό λέω, δεν ξέρουμε τι και πώς να προσευχηθούμε. Όχι εγώ, Λόγος του Θεού το λέει. Γι' αυτό μπαίνω στο ταμείο μου, αλλά ενσυνείδητα με περιμένει ο πατέρας μου ουράνιος εν το κρυπτό να προσευχηθώ κατά το δικό του θέλημα για να μου ανταποδίδει εν το φανερό. Αυτός είναι ο Θεός. Θα προσεύχεσαι εν το κρυπτό και θα σου ανταποδίδει εν το φανερό. Αρκεί να προσεύχεσαι κατά τέτοιο τρόπο που η προσευχή σου να είναι πραγματικά ευάρεστη στο Θεό. Και η μόνη προσευχή που είναι πραγματικά ευάρεστη στο Θεό είναι αυτή που έχει προηγηθεί η μετάνοιά σου, έχει προηγηθεί η συγχώρεσή σου, έχει ζητήσει το αίμα του Χριστού να σε καλύπτει και τότε πληρούμενος Πνεύματος Αγίου, δηλαδή ο λαλό γλώσσα αναγνώρισε τον εαυτόν οικοδομή. Τότε πληρούμενος Πνεύματος Αγίου, το πρώτο πράγμα που κάνει ο Θεός είναι εκχέει στην καρδιά σου δια του Πνεύματος του Αγίου τη δική του την αγάπη για να μπορείς να αγαπάς αληθινά, πνευματικά, με τη θεϊκή αγάπη. Το δεύτερο πράγμα που κάνει ο Θεός όταν πληρούσε Πνεύματος Αγίου είναι ενεργοποιεί την πίστη σου
κατά χάριν Χριστού και γίνεται πίστης δι' αγάπης ενεργουμένη. Και εν τέλει αυτό το οποίο κάνει ο Θεός είναι γεμίζει την καρδιά σου με ελπίδα βεβαία και ασφαλή, που είναι σαν άγκυρα της ψυχής σου και ξεκινάει από την ψυχή σου και καταλήγει πίσω από το καταπέτασμα του ουρανού στο θρόνο της δόξης του Θεού, και εκεί είσαι ενωμένος, συνεχόμενα είσαι ενωμένος με τον Πατέρα Θεό διά του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω στο ταμείο σου. Και από εκεί και πέρα πια προσευχόμενος δια Πνεύματος Αγίου, ο παράκλητος που συναντιλαμβάνεται το πόσο αδύναμος είσαι, δηλαδή αναγνωρίζει την αδυναμία σου. Δηλαδή, τι θα πει αναγνωρίζει την αδυναμία σου? Αναγνωρίζει ότι πραγματικά δεν ξέρεις τι. Πραγματικά δεν ξέρεις πώς, άρα δεν ξέρεις τίποτα και δεν μπορείς και τίποτα. Και επειδή το αναγνωρίζει και το συναντιλαμβάνεται αυτό, αναλαμβάνει ο παράκλητος, καθώς εσύ προσεύχεσαι αφενός με το νου, αλλά και δια Πνεύματος Αγίου, αναλαμβάνει ο παράκλητος να προσεύχεται στον Πατέρα Θεό υπερμεσητεύοντας για σένα. Καταλαβαίνει τι σημαίνει αυτό? Να υπερμεσητεύει ο παράκλητος το Πνεύμα της Αληθείας για σένα που δεν ξέρεις τίποτα και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι το σημαντικότερο ότι ο Πατέρας Θεός, που γνωρίζει το φρόνημα του Πνεύματος του Αγίου, ότι κατά Θεόν οικετεύει, ευαρεστούμενος ανοίγει τους καταράκτες του ουρανού στην προσωπική σου ζωή και έρχεται η παρουσία, η δόξα, η χάρη, το έλεος του Θεού και πλημμυρίζει την προσωπική σου ζωή και την οικογενειακή σου ζωή και την εκκλησιαστική σου ζωή. Τα πλημμυρίζει όλα αυτά. Ώστε ο άνθρωπος αυτός είναι Άγιος ενώπιον του Κυρίου. Αυτός είναι ο Άγιος άνθρωπος. Ο Άγιος άνθρωπος δεν είναι αυτός που λέει είμαι Άγιος, ούτε που νομίζει ότι είναι Άγιος. Αυτός είναι ο Άγιος άνθρωπος. Και τι λέει ο Λόγος του Θεού? Ο ερευνώντας καρδίας που εξεύρει τι είναι το φρόνημα του Θεού, ξέρει ότι κατά Θεόν το Πνεύμα το Άγιο οικετεύει υπέρ των Αγίων. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή ο Θεός σε αναγνωρίζει Άγιο άνθρωπο. Τι θα πει Άγιος άνθρωπος? Ένας άνθρωπος ξεχωρισμένος από το Θεό για τον εαυτό του. Δηλαδή αυτός είναι δικός μου. Έτσι λέει ο Θεός. Αυτός που προσεύχεται κατά αυτόν τον τρόπο είναι δικός μου, μου ανήκει. Και ο Ιησούς Χριστός τι κάνει? Μεσητεύει υπέρ των Αγίων. Το παράκλητος μεσητεύει υπέρ των Αγίων. Και η ζωή του ανθρώπου αυτού που απολαμβάνει τις προσευχές του Ιησού Χριστού σαν μόνο μεσίτη μεταξύ Θεού και ανθρώπων, αλλά και την προσευχή του παράκλητου του Πνεύματος της Αληθείας που μεσητεύει υπέρ υπέρ των Αγίων, καταλαβαίνετε αδερφοί αγαπητοί, όταν αυτός ο άνθρωπος βγει από το ταμείο του, τι εμπειρίες πια έχει αποκτήσει, ιδιαιτέρως δε αν μέσα στο ταμείο του έχει, αφού έχει έρθει η παρουσία και η ευλογία του Θεού, εξητήσει και πει τώρα Πατέρα, στο όνομα του Χριστού επί το λόγο σου, οδήγησέ με δια Πνεύματος Αγίου στο θρόνο της χάριτός σου. Και εκεί στο θρόνο της χάριτος του Θεού θα ζήσεις πνευματικές εμπειρίες, καθώς θα απολαμβάνεις και το έλεος του Θεού που ο Θεός θα πλημμυρίζει τη ζωή σου, αλλά θα απολαμβάνεις και τη χάρη του Χριστού για τον καιρό της ανάγκης τις επόμενες μέρες. Αυτή είναι η προσευχή, αδελφοί αγαπητοί, που όχι ευαρεστείται ο Θεός, που απολαμβάνει πραγματικά ο άνθρωπος του Θεού κατά χάριν
επί το λόγο του Κυρίου. Είναι αυτό που είπε ο Απόστολος Πέτρος στον Ιησού, έτσι το έχω καταλάβει εγώ. Έτσι το έχω ζήσει εγώ. Επανάγαγε το πλοίον στα βαθέα. Μα τι λες, Κύριε. Όλη τη νύχτα ψαρέψαμε και δεν πιάσαμε τίποτα. Όλη την μέρα προσεύχομαι. Όλη τη νύχτα ψαρέψαμε και δεν πιάσαμε τίποτα. Αλλά δεν σταμάτησε εκεί. Είπε ο Πέτρος, επί το λόγο σου όμως θα χαλάσω τα δίχτυα μου που μόλις τα έπλυνα και τα καθάρισα για το επόμενο ψάρεμα, θα χαλάσω τα δίχτυα μου, θα θυσιάσω αυτό τον κόπο και ας πάει τζάμπα, αλλά επί το λόγο σου θα πάω να ξαναψαρέψω μεσημεριάτικα. Και ξέρετε τι συμβαίνει όταν ο άνθρωπος του Θεού ενεργεί επί το λόγο του Κυρίου. Αλλά συνειδητά, το επαναλαμβάνω, συνειδητά, επί το λόγο σου, Κύριε, γέμισε πολλά πλοία με ψάρια που δεν τα είχε δει ποτέ στη ζωή του. Και δεν ήτανε αυτό, αλλά ήτανε το έργο του Θεού που έκανε στην καρδιά του Πέτρου, ο οποίος όταν βγήκε έξω από τη θάλασσα, εγκατέλειψε τα πάντα και ακολούθησε τον Χριστό. Και δεν μπορούσε να μην το κάνει αυτό. Όταν είδε και όταν βλέπεις τη ζωή σου τέτοια θαύματα, δεν μπορείς να μην εγκαταλείψεις τα πάντα και να ακολουθήσεις τον Χριστό. Δεν αξίζει τίποτα άλλο. Έτσι λοιπόν τώρα έρχεται ο Απόστολος Παύλος και πρέπει να μας βεβαιώσει για συγκεκριμένες καταστάσεις από εδώ και πέρα, δηλαδή από τη στιγμή πια που ο άνθρωπος απολαμβάνει την απόλυτη, το ξαναλέω, απόλυτη, πλήρη και τέλεια ευλογία στην μοναδική παρουσία του Θεού στο θρόνο του Θεού του Ζώντος. Και λέει τώρα ο Απόστολος Παύλος, εξεύρω πια, είμαι σίγουρος, ότι τα πάντα συνεργούν προς το αγαθόν εις τους κεκλειμένους από τον Θεό κατά την πρόθεσή Του. Δηλαδή αναγνωρίζει ότι είναι κεκλειμένος. Δηλαδή στον Χριστό ήρθα γιατί ο Χριστός με κάλεσε. Στον Χριστό ήρθα γιατί ο Θεός είπε «Σε αγάπησα με αγάπη σε αιώνια, σε ήλκησα με έλεος, αποδέχθηκες την πρόσκλησή μου και εγώ σου δίνω πίστη να γνωρίσεις προσωπικά τον Χριστό και να απολαμβάνεις τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου στη ζωή σου». Έτσι λοιπόν τώρα ο Παύλος είναι σίγουρος και προσπαθεί και μας ο Λόγος του Θεού να μας βεβαιώσει ότι τα πάντα συνεργούν προς τους αγαθών, μόνο όμως, μόνο εις τους αγαπώντας των Θεών. Γιατί αυτούς έχει προσκαλέσει ο Θεός σύμφωνα με την προαιώνιο πρόθεσή Του. Σε ποιους λοιπόν συνεργούν προς το αγαθόν τα πάντα? Σε αυτούς που αγαπάνε το Θεό. Και εδώ τώρα είναι ανάγκη να καταλάβουμε τι σημαίνει αγαπάω το Θεό. Ο έχοντας εντολάς μου, λέει ο Χριστός, και φυλάτων αυτά σε εκείνους τον αγαπώνε. Αυτός θα αγαπηθεί από τον Πατρός μου και εγώ σε Αυτόν θα του αποκαλύψω το Λόγο του Θεού, τον εαυτό μου. Και συνεχίζει. Ο έχων το Λόγο του Θεού και φυλάτων αυτών, εκείνος είναι ο αγαπών με, αυτός θα αγαπηθεί από τον Πατέρα μου και εν αυτό θέλω μεν ο Πατέρας μου και εγώ ελθεί και κατοικήσει. Να γιατί τα πάντα συνεργούν προς το αγαθόν, μόνος τους αγαπώντας τον Θεό που φυλάνε τον Λόγο του Θεού, ώστε ο Θεός και ο Χριστός κατοικεί μέσα τους, επειδή πραγματικά τους αγάπησε, τον αγάπησε με αγάπηση αιώνιο. Έτσι λοιπόν, αυτούς τους αγαπώντας τον Θεό, ο Θεός προκαταβολής κόσμου, και για να είμαι πιο σωστός, αποκαταβολής κόσμου, δηλαδή όχι πριν φτιάξει τα πάντα, προεγνωσμένος ήταν μόνο ο Ιησούς Χριστός, για το οποίο γνώριζε και εμάς. Από τη στιγμή όμως που επίησε τον ουρανόν και τη γη, από καταβολής κόσμου, ο Θεός γνωρίζει
κάθε λεπτομέρεια της ζωής του ανθρώπου και μάλιστα προσδιορίζει η αγάπη του τους θους και κλειμένους κατά την πρόθεση αυτού, επειδή είναι οι αγαπώντες τον Θεό, γιατί το έχει προβλέψει ο Θεός ότι θα γίνεις εκ των αγαπώντων τον Θεό. Και έχει προβλέψει ο Θεός στους αγαπώντας τον Θεό μία αιώνιο υπόσχεση. Κληρονόμος Θεού, συγκληρονόμος Ιησού Χριστού, τέκνο Θεού. Φοβερή υπόσχεση. Φοβερή υπόσχεση και ιδίως όταν την κοιτάξω για μένα. Εμένα, τι μου βρήκες Κύριε. Αφού με ξέρεις. Αφού με ξέρω. Τι μου βρήκες. Και ο Θεός λέει, σου βρήκα ότι θα έρθει στιγμή που θα πάρεις απόφαση να φυλάς το λόγο μου. Τίποτα άλλο δεν σου βρήκα καλό. Προγνώρισα, προέβλεψα ότι θα έρθει στιγμή σε κάποια περίοδο της ζωής σου επί της γης, για την οποία εγώ έχω προβλέψει τα πάντα. Πότε θα γεννηθείς, πού θα γεννηθείς, πού θα ζήσεις, πώς θα ζήσεις, τι θα... Όλα εγώ τα έχω σχεδιάσει. Και τα έχω σχεδιάσει κατά τέτοιο τρόπο για να σε διευκολύνω, πραγματικά να σε διευκολύνω, να πιστέψεις το λόγο μου, να τα εγκαταλείψεις όλα και να με ακολουθήσεις. Γι' αυτό σε κάλεσα κατά την αιώνια πρόθεσή μου, γιατί γνώρισα ότι κάποια στιγμή θα τα εγκαταλείψεις όλα και θα ακολουθήσεις το λόγο μου. Και έτσι λοιπόν για αυτόν τον άνθρωπο ο Θεός ομολογεί ότι τα πάντα συνεργούν προς το αγαθόν για αυτόν, γιατί ο Θεός τον προγνώρισε ότι θα είναι εκ των αγαπώντων αυτών, τον προώρησε να γίνει σύμμορφος με την εικόνα του Ιησού Χριστού, ώστε εν τέλει ο Ιησούς Χριστός να γίνει πρωτότοκος μεταξύ πολλών πρωτοτόκων αδελφών μετά την αρπαγή της Εκκλησίας, και τον προώρησε και τον εκάλεσε και τον δικαίωσε. Ακούτε τι είναι το έργο του Θεού. Το ξαναλέω. Σε προώρησε. Μάλλον, σε προγνώρισε. Σε προώρησε. Σε εκάλεσε. Σε δικαίωσε. Και εν τέλει με την αρπαγή της Εκκλησίας θα σε δοξάσει, καθώς θα σε αποκαλύψει σε όλες τις δυνάμεις ότι είσαι πρωτότοκος αδελφός του. Δεν είναι φοβερό, αδερφοί? Τι είναι ο Θεός, τι κάνει στη ζωή? Δηλαδή, τι γίνεται που ήρθαμε στην Εκκλησία Του? Σας βλέπω όλους και λέω, Κύριε, βλέπω και τον εαυτό μου και λέω, Κύριε, τι μου βρήκες, τι μας βρήκες? Τι είναι αυτό το φοβερό έργο που έχεις κάνει? Και τώρα έρχεται να μας φανερώσει την ζωή μας. Δεν είναι εύκολη η ζωή μας. Όσοι θέλουν να ζουν ευσεβώς θα διωχθούν. Όμως, τι θα πούμε σε όλα αυτά? Εάν ο Θεός είναι υπέρ ημών, ποιος μπορεί να είναι αντίον μας? Ποιος μπορεί να είναι αντίον σου? Ο Θεός λέει, εγώ έτσι μου είχε πει όταν πρωτοπίστεψα, τους ευλογούντασε θα ευλογώ και τους καταρωμένουσε θα καταρώμε. Είναι δεδομένο αυτό. Όχι σε μένα, σε όλους μας. Το βέβαιο είναι ότι αν ο Θεός είναι μαζί σου και ο Θεός είναι μαζί σου, αν εσύ είσαι μαζί με τον Θεό. Και πότε είσαι μαζί με τον Θεό? Όταν αγαπάς τον Θεό και φυλάτης το Λόγο Του. Μένεις το Λόγο Του. Δεν φαντάζεσαι. Δεν σκέφτεσαι. Υπακούς. Έχεις έργα πίστεως και κόπο αγάπης. Και έτσι λοιπόν λέει, αν ο Θεός είναι μαζί μας, ποιος μπορεί να είναι εναντίον μας? Ο διάβολος, άνθρωποι, εχθροί, ποιος μπορεί να είναι εναντίον μας? Αφού ο ίδιος ο Θεός δεν ελυπήθηκε τον Υιό Του τον μονογενή, αλλά τον παρέδωκε υπερ πάντων ημών,
πώς μετά το Χριστό δεν θα χαρίσει σε μας τα πάντα, αλλά ποιος είναι αντίον σου και θα ευωδοθεί. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, επειδή υπάρχει αυτό το μεγάλο, η μεγάλη υπόσχεση, όποιος είναι εναντίον σου θα καταστραφεί. Και έρχεται ο Θεός τώρα και σου λέει να προσεύχεσαι γι' αυτόν. Να ευλογείς αυτόν. Να χαρίσεις αυτόν. Γιατί εναντίον σου θα καταστραφεί. Εγώ όμως εσένα έχω γεμίσει την καρδιά σου με αγάπη. Πρέπει να τον αγαπάς αυτόν. Να προσεύχεσαι υπέρ αυτού. Θα καταστραφεί. Και αυτή είναι η εντολή του Θεού. Βλέπεις ανθρώπους που σε εχθρεύονται. Για αυτούς ειδικά και υπέρ αυτών να προσεύχεσαι. Γιατί έρχεται καταστροφή σε αυτούς. Και ο Θεός θα σου πει, γιατί δεν προσευχήθηκες γι' αυτόν, δεν σου είπα εγώ να προσεύχεσαι. Δεν είναι δικαιολογία να τι να προσευχηθώ αφού αυτός... Όχι, να προσεύχεσαι. Να προσεύχεσαι υπέρ αυτού. Και τότε θα είσαι μιμητής του Θεού, γιατί θα περπατάς εν αγάπη, καθώς ο Θεός είναι αγάπη. Τότε θα είσαι αληθινό τέκνο Θεού. Και αν ο Θεός είναι υπέρ ημών, ποιος μπορεί να μας κατηγορήσει, να μας εγκαλέσει? Ποιος μπορεί να κατηγορήσει, να εγκαλέσει τους εκλεκτούς του Θεού? Ποιος? Αφού ο Θεός είναι ο δικαιώνων ημάς. Μας κατηγορήσει κανείς? Μας καταδικάσει? Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Γιατί εκείνος που μας δικαιώνει δεν είναι εγώ. Να δικαιώσω σένα, εσύ να δικαιώσεις εμένα και εμείς να είμαστε δίκαιοι. Δεν είναι. Ο Θεός μας δικαιώνει. Ο Θεός είναι ο δικαιώνων ημάς. Αλλά και ποιος θα μας καταδικάσει? Κατακρίνουν, θα μας καταδικάσει. Ποιος είναι αυτός που θα μας καταδικάσει? Αφού υπάρχει ο Ιησούς Χριστός που πέθανε για μας, που ο Θεός τον ανέστησε για τη δικαιωσή μας, και αυτός είναι ο μεσίτης μας που προσεύγεται για μας. Ο υπερασπιστής μας. Ο μάρτυρας υπερασπίσεως. Ποιος θα μας καταδικάσει? Ποιος θα σε καταδικάσει, αδερφέ, αφού ο Χριστός μεσητεύει για σένα? Είναι μάρτυρας υπερασπίσεως. Και λέει στον Πατέρα που έχει την απόλυτη εξουσία, Πατέρα είναι δικός μου. Εγώ πέθανα για τις αμαρτίες του. Μα έχει κάνει αμαρτίες. Πέθανε για τις αμαρτίες του. Γι' αυτό, αγαπημένα μου αδέλφια, στη χριστιανική μας ζωή πρέπει να κυριαρχεί η αγάπη του Θεού Πατρός, η χάρη του Χριστού και η κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου. Ποιος θα μας χωρίσει? Τώρα έρχεται και μιλάει για την προσωπική μας ζωή. Ποιος θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Θλίψεις, ξέρετε τι σημαίνει, μεγάλη κατάθλιψη δηλαδή. Όταν λέει θλίψη είναι μια κατάθλιψη, τραγική θλίψη. Ποιος θα σε χωρίσει? Όποια θλίψη κι αν έρθει στην καρδιά σου, δεν μπορεί να σε χωρίσει από την αγάπη του Χριστού. Δεν μπορεί. Δεν έχει την ικανότητα, τη δυνατότητα. Ή στενοχώρια. Στενοχώρια τι σημαίνει? Καταπίεση. Κατάθλιψη και καταπίεση. Καθ' υπερβολήν θλίψη, καθ' υπερβολήν στενοχώρια. Μπορεί να σε χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Δεν γίνεται. Γιατί ο Χριστός είναι πάνω από όλα αυτά. Ξέρεις τι κάνει? Προσεύχεται όταν σε καταθλίβουν. Προσεύχεται όταν σε καταπιέζουν. Διωγμός όταν διώκεσαι, προσεύχεται όταν διώκεσαι. Πείνα, πεινάς, δεν έχεις να φας, προσεύχεται ο Θεός. Ιδιαιτέρως υπέρ των φτωχών, ο Χριστός έχει δώσει την ψυχή του. Ήλθε, έλαβε Πνεύμα Άγιο να ευαγγελίσει τους φτωχούς. Γι' αυτό τον φτωχό, τον ελάχιστο αδελφό, να τον φροντίζεις, γιατί είναι ο Χριστός πίσω από εκεί. Δεν θα τον κατακρίνεις, είναι φτωχός.
όλος ζητάει. Ξέρεις τι θα πει φτωχός? Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει, αλλά εμένα μου έχει τύχει να μπαίνεις σε ένα σπίτι, να ανοίγεις το ψυχείο και να είναι άδειο. Φοβερό. Και να έχει και 2, 3, 4 μικρά παιδιά και ανοίγεις το ψυγείο και να λες τώρα αυτός δεν έχει ούτε γάλα. Αυτός, πω, Κύριε Θεέ μου, συμβαίνουν αυτά? Αν συμβαίνουν, λέει. Αν συμβαίνουν, λέει. Αλλά ξέρετε, πολλές φορές εμείς περνάμε καλά και δεν κοιτάμε δεξιά και αριστερά. Ο Θεός θα μας φυλάει. Γι' αυτό τι λέει ο Λόγος του Θεού για τους ποιμένες? Όχι τους ποιμένες που είναι στην Εκκλησία, για όλους μας. Λέει, ψάξε και βρες το απολωλός. Ψάξε και βρες αυτό που χάθηκε. Αυτή είναι η αποστολή σου. Να ψάξεις να το βρεις, να το φέρεις πίσω. Να ψάξεις να βρεις τον φτωχό. Να ψάξεις να βρεις αυτόν που έχει ανάγκη. Γιατί όταν εσύ δίνεις ένα ποτήρι νερό στον διψασμένο, το δίνεις στον Χριστό. Και μάλιστα στον ελάχιστο αδελφό σου, στον Χριστό το δίνεις. Ο Θεός θα μας φυλάει. Τι θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Κάθε υπερβολή θλίψης, κάθε υπερβολή στενοχώρια, διωγμός, πείνα, γυμνώτης. Να μην έχεις ρούχα. Να μην έχεις κλίνοσκεπάσματα. Τώρα να μην πω. Αλλά είναι τραγικό, αδερφοί. Όταν ήμουν μικρός, θα το πω. Όταν ήμουν μικρός, δεν είχαμε χρήμα. Τότε ήταν μετά την κατοχή. Και του έλεγα, πατέρα, πεινάω. Και μου λέγε, πίδα. Θέλω να φάω. Μου λέει, ποιες νερό θα χορτάσεις? Καταλάβατε, αδερφοί? Αν δεν τα έχεις ζήσει αυτά, μπορείς να τα καταλάβεις. Και δεν είχαμε κουβέρτες. Και ξέρετε που κοιμόμαστε μέσα, εγώ και οι αδερφοί μου. Υπήρχαν τα κρεβάτια που ήταν μέσα και ανοίγαν έτσι. Πώς τα λένε αυτά, δεν ξέρω. Σαν τουλάπες, πώς να πω, μέσα ανοίγαν. Ναι. Τι? Δίβανα, ναι. Και κοιμόμαστε εκεί μέσα. Για να μην κρυώνουμε. Αδελφοί αγαπητοί, ο Χριστός αγαπάει το φτωχό. Εσύ τον αγαπάς. Ή σου τον κρίνεις, ή τον κατακρίνεις. Ή δεν τον λογαριάζεις. Αγαπάει τους φτωχούς ο Χριστός. Πολύ τους αγαπάει. Και τι έκανε? Μας ευλόγησε πολύ ο Θεός μετά. Και εμένα και τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου μας ευλόγησε. Γιατί μας αγαπάει, αγαπάει ο Θεός. Ο Θεός είναι αγάπη, αδερφοί. Συγγνώμη, Κυρία μου, που είπα αυτό το πράγμα τώρα. Τι λοιπόν θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Θλίψη, στενοχώρια, διωγμός, πείνα, γυμνώτης, κίνδυνος, μάχαιρα. Αφού μας έστειλε να θανατούμεθα όλη την ημέρα και λογίσθημεν ως πρόβατα σφαγής. Το κατάλαβες πως έστειλε ο Χριστός? Ως πρόβατο εν μέσω λύκων. Αυτή είναι η αποστολή σου. Πρόβατο εν μέσω λύκων. Και τι θα κάνεις? Θα σε ευλογήσει ο Θεός. Γιατί αυτός θα είναι ο καλός ο ποιμένας. Δεν θα είσαι πρόβατο που δεν έχεις ποιμένα. Θα έχεις πρόβατο που θα έχεις ένα πάρα πολύ καλό ποιμένα. Τρομακτικό ποιμένα. Και το αποτέλεσμα και το συμπέρασμα. Εις πάντα ταύτα υπερνικούμενοι για το αγαπήσαντος ημάς Ιησού Χριστού. Καταλάβατε, αδερφοί? Ευχαριστούμε το Θεό. Ευλογημένος ο Θεός, ο οποίος κάνει ημάς
πάντοτε να θριαμβεύομεν διά του Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε το Θεό που κάνει μας πάντοτε να θριαμβεύομεν διά του Ιησού Χριστού. Είμαι θα θριαμβευτές, αδερφοί. Το καταλαβαίνουμε. Και μέρα με την ημέρα, τις έσχατες αυτές οι μέρες, ο θρίαμβος θα είναι όλο και πιο μεγάλος. Όλο και πιο μεγάλος. Ώστε εις πάντα αυτά θλίψεις, κατάθλιψεις, στενοχώρια, διωγμός, πείνα, γυμνώτης, κίνδυνος, μάχαιρα, σαν πρόβατα μεσολίκων μας στέλνει. Αλλά εις πάντα αυτά υπερνικόμεν δια του αγαπήσαντος ημάς Ιησού Χριστού, ώστε είμαι πεπισμένος, λέγει ο Λόγος του Θεού, ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχαί, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε άλλη της κτήσης, είναι δυνατόν να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού Πατρός. Δεν υπάρχει τίποτα που μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού Πατρός. Τίποτα. Τίποτα. Δεν μπορεί να σε χωρίσει ο Θεός. Δεν μπορεί να σε διώξει ο Θεός. Δεν μπορεί να σε εγκαταλείψει ο Θεός. Ο Ιησούς Χριστός, ξέρετε τι μας είπε. Ιδού θα με θυμών πάσας τα σημέρας της ζωής σου, έως συντελείας του αιώνος. Θα σε αφήσει ο Χριστός, αδερφέ. Εκείνο που έχει σημασία είναι εμείς να μην τον αφήσουμε. Αυτό έχει σημασία. Εμείς να μην αφήσουμε τον Χριστό. Και πώς θα αφήσω τον Χριστό? Εύκολο είναι. Μόνο να τσακωθείς με τον αδερφό σου, τον άφησες τον Χριστό. Μόνο να αρχίσεις να κατηγορείς, τον άφησες τον Χριστό. Μόνο να με τον αρχίσεις να κουτσομπολεύεις και αν λες ψέματα, τον άφησες τον Χριστό. Και τώρα πρέπει ο Χριστός ξανά να σε αγκαλιάσει, ξανά να σε φωνάξει, ξανά να σε πάρει κοντά του και να σου διδάξει την αλήθεια που θα σε ελευθερώσει. Γιατί η αλήθεια ελευθερώνει, αδερφοί. Μόνο η αλήθεια ελευθερώνει. Γι' αυτό, αγαπημένα μου αδέλφια, δεν έχουμε εναλλακτική λύση. Η μία λύση που έχουμε είναι όποιος πλησιάζει το Θεό να ξέρει ότι ο Θεός σε αυτόν είναι και γίνεται πισθαποδότης, αλλά σε αυτόν που τον εξητάει. Ας αρχίσουμε λοιπόν πραγματικά μία καινούργια ζωή, μία καινούργια εξήτηση. Πατέρα, στο όνομα του Χριστού, δια Πνεύματος Αγίου, έλα να αναλάβεις τη ζωή μου. Έλα να αναλάβεις την οικογένειά μου. Έλα να αναλάβεις την εκκλησία μας. Έλα να αναλάβεις την πορεία μου. Έλα να αναλάβεις τη γυναίκα μου. Έλα να αναλάβεις τον άντρα σου. Να αναλάβεις τα παιδιά μου. Ο Χριστός, ο Θεός, είναι και γίνεται μισθαποδότης εις τους εξητούντας Αυτόν. Πατέρα, στο όνομα του Χριστού, έλα, έλα, σε θέλω, Κύριε. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Αμήν, αδερφοί. Αμήν. Και ο Θεός τι θα κάνει? Μεγαλεία, τεράστια, ευλογίες. Γιατί? Γιατί σ' αγαπάει. Γιατί είναι και γίνεται μισθαποδότης σε αυτούς που τον εξητάνε. Αλλά θυμίσου, να θυμηθούμε μια φορά ακόμη, αδερφοί αγαπητοί, πώς εξητάμε το Θεό στο ταμείο μας. Πώς τον εξητάμε? Η προσευχή μας δεν είναι μια προσευχούλα. Είναι θυσία, είναι λατρεία, είναι δοξολογία, είναι εξομολόγηση, είναι μετάνοια, είναι συγχωρητικότητα. Προσευχή μας έχει δύναμη πίστεως και δύναμη Πνεύματος Αγίου. Η προσευχή μας είναι το όπλο μας.
ώστε τα πάντα να υπερνικούμε δια του αγαπήσαντος ημάς, παντοδύναμου Θεού, δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίου. Τελειώνω, αδερφοί. Αλλά εις πάντα ταύτα, όχι νικόμεν, υπερνικόμεν, όχι νικόμεν, εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν, αλλά μόνο δια του αγαπήσαντος ημάς, παντοδύναμου Θεού. Αμήν, αλληλούια.